φέρω εδώ να δούμε. Έτσι θα το κάνουμε. Πες μου εδώ γιατί το έχω κάνει σαν φίδι αυτό. Είναι ψηλό. Εκτός από αυτή την κουλούρα, τι κάνουμε άλλο εδώ πέρα. Έμαθα ότι κάνουμε και μία γουρνοκεφαλή. Κάνουμε για να παραμονών έχουμε όλοι στο σπίτι γουρνοκεφαλή. Για το γουρούνι το ταΐζανε πολύ για να βγάλει λίπος. Να βγάλουν 5 δοχεία λίπος. Αυτό το οποίο το χρησιμοποιούσε σε όλα τα φαγητά. Σε όλα τα φαγητά. Δεν είχε λάδι πολύ. Και βάζανε λίπος στο λάδι, το φαγητό. Κάνατε όμως και τα λουκάνικα, Κάναμε και λουκάνικα, τσιγαρίδες και παίρνουν στο σύστημα και κρέας και παστό βάζανε. Φασόλια όλων των ειδών είναι η κύρια παραγωγή εδώ της περιοχής του Χανικού. Εγώ ήρθα όμως εδώ να βοηθήσω λίγο στο μάθημα με την κυρία Ελευθερία και την κυρία Λούλα. Γιατί θυμίζεται εδώ η περιοχή για το φασόλι, τι ιδιαίτερο έχει στο Βαρικό? Ιδιαίτερο είναι το νόστιμο το φασόλι. Δεν βάζουμε ούτε λιπάσματα, ούτε το μόνο κοπριά που βάζουμε στα χωράφια. Ούτε συντηρητικά, ούτε τίποτα. Αυτό εδώ το φασόλι τώρα που μαζεύουμε εμείς, τι είδος είναι? Αυτό είναι το γίγαντες. Αυτό είναι το γίγαντες. Το γίγαντες το μεγάλο που το μαγειρεύουμε στο φούρνο. Σε αυτό το χωράφι τι είδος έχετε, καλλιεργείτε, μόνο αυτό το Όχι, συγκεκριμένο? έχω και το πλακέ της σούπας, έχω και μπαρμπούνι. Έχω 3 σχέδια φασολία μέσα από αυτό το χωράφι. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η διαδικασία. Καταρχήν δεν έχετε, αυτή είναι η θεωρούνται οι Αυτό είναι το σπόρο. Τι κάνουμε, αρχικά τα φυτεύετε. Θα τα κάνουμε έτοιμα τα χωράφια, τα αυλάκια και μετά θα βάλουμε το φασόλι στις φωλιές και μία τσάπα και τα φυτεύουμε. Πόσο καιρό κάνει να Σε μεγαλώσει? 15 μέρες. Θα μεγαλώσει και θα το τσαπίσουμε. Το Μάιο το φυτεύουμε, μετά τον Ιούνιο θα το τσαπίσουμε και μετά θα βάζουμε το σπασάλος, μετά θα τυλίγουμε τις χωστές, θα το γεμίσουμε, θα το ξαναπεράσουμε χωστές, να δούμε το τυλίγουμε τις χωστές γιατί να μην πάει να μην καίει τη χωστή κάτω στη γη, να κυλιέται το φυσολινί κάτω στη γη για να σαπίζει. Τέλη Σεπτεμβρίου, Οκτώβριο τελειώνουμε. Τον Οκτώβριο πρέπει να τελειώσουμε τα φασόλια. Εσείς κυρία Νούλα τι βοηθάτε εδώ, τη φίλη σας? Βοηθάω. Όταν έχω ευκαιρία και με ειδοποίηση θα έρθω να τη βοηθήσω. Είναι δύσκολη δουλειά, πώς σας φαίνεται? Δύσκολη για πρώτη φορά εγώ δυσκολεύομαι, αλλά μία κυρία που ξέρει δεν φαίνεται δύσκολο. Πώς το λένε αυτό, πες, καλά είστε? Γεια σας. Είμαι η Μάρνη. Μπαρμπαγιάννη. Εδώ μου είπανε ότι είστε ο πιο παλιός του χωριού. Δηλαδή τι ηλικία έχετε? 87 χρονών. 87. Μπράβο σας και είστε κούκλος. Το γονίδιο το δικό μου ζήσανε 101 χρονών. Έχετε μέλλον πολύ ακόμη. Αλλά βγήκαμε σε δύσκολα χρόνια, έτσι. Σε δύσκολα χρόνια τι προλάβατε? Προλάβατε εμφύλιο? Προλάβατε δεύτερο, ναι. Αφγανικό ήμουν κληρωτός. Ναι. Τραυματίας διαμπερές, έχω τραύμα από εδώ και έχει βγει από πίσω. Το τραύμα. Πόσο καιρό μείνατε στο νοσοκομείο? 12 Φεβρουαρίου του 41 και 25 Μαρτίου έφυγα από το Παπάκι από τη Θεσσαλονίκη. Όταν ήρθανε γίναμε κατοχή Γερμανοί, εγώ είχα ανορθική άδεια, ήμουν με 9 μέρες δεκομηνωτική άδεια. Χαρά στο κουράγιο σας. Και βάλετε από εκεί και πέρα, αλλά απολαβές καμία να πούμε, γιατί
Καλά, αυτά τα ξέρουμε, μην το συζητάμε. Αλλήμονό μας, άμα το πιάσουμε. Αυτό τι είναι? Αυτή είναι ταυτότητα. Στρατολογικά στοιχεία. Τα έχουμε ακόμη τα στρατολογικά στοιχεία, βλέπω. Μπράβο, ρε Μπαρμπαγιάννη, ωραίος. Ένωσης Πολεμιστών Βορείου Ελλάδος. Μη μου πείτε ότι κατεβαίνετε και κάνετε και παρέλαση. Δεν κατεβαίνω. Α, Λοιπόν, δελτίο ταυτότητας εφέδρου πολεμιστού. Και αυτό τι είναι, για να το δω? ένας σύνδεσμος τραυματιών πολέμου, 40-41. Αυτό, για να το δείξω και αυτό. Αυτό είναι Εθνικός Σύνδεσμος Τραυματιών Εορδέας, παρακαλώ. Τραυματιών πολέμου, 41. Αυτά εδώ είναι ιερά κοιμήλια, κύριε Γι' αυτό Γιάννη. τα βαστάω στα εγγόνια να τα αφήσω. Αυτό ήθελα να σας πω. Έχω κι άλλα εδώ. Να τα δώσετε στα εγγόνια, πιστεύω να τα εκτιμήσουν. Αυτό εδώ τι είναι που θα μου δείξετε τώρα? Αυτό είναι Για να δω. μετάλλιο Ανδρείας. Πήρατε μετάλλιο? Για να δω, να το δείξουμε και το μετάλλιο Ανδρείας. Ήπειρος, Αλβανία, Μακεδονία, Θράκη, Κρήτη. Αυτό είναι στα τα σήματα ως τραυματίας. Για να το δω και αυτό. Πολύ ωραία. Κανένας δεν έχει πια. Χαθήκανε. Αυτό εδώ τι είναι? Είναι από τα τραυματία του. Α, είναι από το βάζετε, το καρφιτσώνατε για να φαίνεται. Ναι. Ένωση Πολεμιστών Βόρειας Ελλάδος, έτσι. Από αυτό το Ναι. Και αυτό εδώ το άλλο που έχουμε εδώ? Και αυτό από το σύνδεσμο. Πάλι τραυματίας, Έχει και την ελληνική σημαία επάνω. Πείτε μου κάτι, με όλα αυτά τα πράγματα που ζήσατε τώρα, έτσι, πώς το βλέπετε, πώς τη βλέπετε τη ζωή, για πείτε μου. Τώρα τη ζωή δικιά μου τελειώνει. Περιμένω Τι τελειώνει καλέ, αφού μου είπατε ότι είναι... έχετε μακροζωία εσείς στο Περιμένω ζωή. διαβατήριο, αλλά όπως τη βλέπω δεν μου φαίνεται έτσι η ζωή, πώς θα σου πω, ενωμένη. Τότε ενωμένοι αντισταθήκαμε στους Ιταλούς, αλλά τώρα βλέπω... Αν χρειαστεί πάλι ενωμένοι θα είμαστε. Yes. Βέβαια. Όπως βλέπω τα πράγματα έτσι δεν μου φαίνεται έτσι. Αλλά δεν θα χρειαστεί. Καλά, να μην δώσει ο Θεός δεν χρειαστούν. Μπράβο. Αλλά είναι ο κόσμος έτσι, η κοινωνία, χωρίζονται και... Κύριε Γιάννη, δεν μου λέτε έτσι τώρα που τους κοιτάτε όλους από ψηλά, Ναι. από τον μπαλκόνι. Ναι. Τι σκέφτεστε, τους χαίρεστε? Εγώ δεν ξέρω, και είπα προηγουμένως εδώ που ήταν να ήταν τα νιάτα 2 φορές και γερατιά καμιά. Το είπε και αυτό να πούμε. Αλλά... Θα συμφωνήσω μαζί σας. Περνάνε τα χρόνια και έτσι. Περνάνε τα χρόνια, κύριε Γιάννη, γρήγορα. Την άλλη Κυριακή ο κύριος Γιάννης θα δει τον εαυτό του στην τηλεόραση και θα το έχουμε εμείς έτσι ως κοιμήλιο, όπως κρατάτε εσείς κοιμήλια αυτά. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κυρίες και κύριοι, που ήσασταν μαζί μας. Κυριακή στο χωριό, από το Παρικό Φλόρινας, και ποιος ξέρει που θα σας πάμε την άλλη φορά. Να είστε καλά, γεια σας.